Έλα, καλησπέρα. Κάτσε να δω πώς να σε κάνω να μιλήσεις. Περίμενε. Κάνε μου έτοιμα, δεν ξέρω πώς τα κάνω αυτά. Τώρα μπήκα από το λάπτοπ, δεν ξέρω να μπαίνω από το κινητό. Πρέπει να μου κάνεις έτοιμα, νομίζω, για δες. Πώς το κάνω τώρα αυτό. Κάτσε να δω ποιος με παίρνει. Α, εντάξει. Για κάτσε να δω, Ρεκέτη. Πώς μπορώ να σε βάλω να μιλήσεις. Ωχ, περίμενε. Μπορείς να μου κάνεις έτοιμα. Ω, κι άλλος. Παιδιά, κάντε μου έτοιμα να δω πώς μπορώ να σας βάλω να μιλάτε. Γιατί μπήκα από το λάπτοπ και δεν ξέρω να το... Τώρα, άμα από εκεί από το κινητό και το κάνω πιο εύκολα, για να δω. Ένα λεπτό. Μπορείτε να μου κάνετε έτοιμα. Όχι, Κάτι κάνουμε λάθος εδώ. Για να δω. Πώς το κάνω. Κάτσε να δω. Α, δεν θέλεις να μιλήσεις. Είπες και έτοιμο, εντάξει. Οκ. Όποιος θέλει να μιλήσει. Εγώ απλά επειδή... Για κάτσε να δω πώς μπορώ από το κινητό. Επανασύνδεση στο χώρο σας, λέει. Ένα λεπτό, ρε παιδιά. Για να δω. Α. Για να δω τώρα. Τώρα μ' ακούτε? Θα το βρω. Πού θα πάει? Απλά επειδή αύριο είπανε για τον καιρό ότι θα είναι λίγο χαλιά και τα παιδιά δεν θα πάνε σχολείο και τα λοιπά, κάπως μου θύμισε λίγο καραντίνα και τέτοια και λέω κάτσε να μιλήσουμε λιγάκι, πας και έτσι είναι κανείς που θέλει να δούμε πώς είμαστε. Μου θύμισε πολύ την καραντίνα, δεν ξέρω γιατί, επειδή είναι χειμώνας, επειδή μας είπανε αύριο τα παιδιά σχολείο, δεν ξέρω, κάπως έτσι. Τώρα για να δω. Μπορεί κάποιος να στείλει έστω ένα χεράκι, να ξέρω ότι μ' ακούτε. Απλά να μην μιλάω μόνη μου, τίποτα άλλο. Να δω από εδώ. Τώρα μιλάω από το λάπτοπ. Μ' ακούτε? Κάντε ένα χεράκι αν μ' ακούτε. Μόνο αυτό για να ξέρω ότι δεν μιλάω μόνη μου. Όχι. Α, εντάξει. Η Κέτη είναι μέσα. Μ' ακούει. Η Κέτη μ' ακούει. Οκ. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να καλέσουμε εδώ, αν όποιος θέλει να έρθει, να μιλήσουμε, έτσι απλά να μιλήσουμε χαλαρά, δηλαδή λίγο χαλαρά, γιατί έχουμε λίγο έχουμε επιβαρυνθεί. Ακούγαμε μακριά.
Και τι, και τώρα, ακούω μακριά και τώρα. Και τώρα, Για φέρτε κανένα να μιλήσει μέσα, περίμενε. Ένα λεπτό. Λοιπόν, ακούγομαι ακόμα μακριά και τι, ακούγομαι μακριά και τώρα. Για να δω. Okay. Α, και το ξινάρι. Με ακούτε, παιδιά, ή δεν με ακούτε καλά? Πείτε μου, δώστε μου λίγο έτσι πληροφορία να ξέρω τι κάνω λάθος, για να δω, γιατί έχω μπει από το λάπτοπ και δεν ξέρω και να τα κάνω τα space και αυτά. Ή κάποιος να ζητήσει να μιλήσει, ξέρω εγώ. Δεν θέλετε να μιλήσετε, το έχω καταλάβει. Αχ, ναι. Η Βέρα είναι μέσα. Τέλος πάντων, έχουμε διάφορα εδώ που μπορούμε να πούμε. Εγώ δεν είμαι εδώ για να λέω τώρα... Καταρχήν με ακούτε? Με ακούτε ή ακούγομαι πολύ χάλια? Με ακούτε? Να κλείσω από εδώ. Τώρα με ακούτε? Για να δω αν με ακούτε, για πείτε κάτι ή στείλτε κάτι, να δω. Α, μια χαρά ακούγεσαι, ωραία. Εντάξει, οκ. Μιλάω από το κινητό τώρα, επιτέλους. Λοιπόν, επειδή είναι βράδυ και εντάξει, μπορεί να έχουμε χαλαρώσει όλοι, να θέλουμε να χαλαρώσουμε, άνοιξα ένα space, αν τα καταφέρω κιόλας, δεν είμαι καλή σε αυτά, για να, έτσι λίγο να μιλήσουμε ανθρώπινα. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να μιλήσω για τίποτα τοξικό και συγκρουσιακό και αυτά, απλά, ωραία, μια χαρά ακούγουμε, λέω. Α, ήρθαμε όλοι οι άλλαλοι και δεν θα κάνεις χωριό. Λοιπόν, τέλος πάντων, να ειδοποιήσω, πώς να ειδοποιήσω, δεν ξέρω. Ας έρθει όποιος θέλει, εντάξει μωρέ. Μήπως είναι ο τίτλος λάθος, πρέπει να γράψω κάτι άλλο, να γράψω Μπογιατζή και θα γίνει... Να γράψω χαλαρά, να γράψω καλησπέρα, χαλαρά, Μπογιατζή. Όχι Μπογιατζή, αυτό το όνομα δεν μπορώ να το ακούω άλλο, να ξέρετε. Έχω τρελαθεί και εγώ δεν μπορώ πια. Καλησπέρα, χαλαρά. Ωραία. Αυτό. Λοιπόν, και ναι, δεν μιλάτε. Θα μιλάω μόνη μου. Εντάξει, θα μιλάω μόνη μου και απλά θα ξέρω ότι με ακούει κάποιος, αλλά δεν πειράζει. Θα μιλάω μόνη μου. Λοιπόν, πήγαινε ειδοποίηση. Την έχω ειδοποιήσει. Την έχω ειδοποιήσει. Γιατί μου, αλλά δεν ξέρω τώρα. Κάτσε να ξαναγράψω. Έγραψα ολόκληρη ανάρτηση. Λοιπόν, πήγα σήμερα και έκανα, μετά από πάρα πολλά χρόνια, έκανα χορό. Πήγα σε ένα commercial, λέει, group
10 παρά το βράδυ, χορογραφία και τέτοια. Εντάξει, ήταν όλες γύρω στα 30, εκεί 20-30 χρονών και εγώ είμαι 49. Ωραία πέρασα, θα με θυμούνται και είχε πολύ πλάκα. Λοιπόν, τέλος πάντων, αλλά ήταν πολύ ωραίο, δηλαδή είναι ωραίο να κάνουμε πράγματα για τον εαυτό μας που τα κάναμε κάποτε και τώρα μιλάω για τους μεγαλύτερους, έτσι. Λοιπόν, τώρα να ενημερώσω ποιος είναι, να δω την ομάδα, ένα λεπτό, μάλλον η Κέτη βγήκε, γιατί πήγε να ενημερώσει. Λοιπόν, καλησπέρα, θα μπει τώρα χαλαρά. Να δούμε τώρα ποιος θέλει να μιλήσει. Δεν μου έχετε κάνει και κανένα αίτημα να μιλήσετε, ρε παιδιά. Μιλάω μόνη μου. Είναι λίγο σουρεαλιστικό να μιλάς μόνη σου, το μεταξύ. Είναι λίγο σουρεαλιστικό. Αλλά οκ. Όποιος θέλει ας μπει. Λοιπόν, δεν θέλω να μιλήσουμε για τίποτα συγκρουσιακό. Θέλω να χαλαρώσουμε. Πραγματικά. Έχουμε ανάγκη να είμαστε καλά. Μακριά από τοξικότητα. Θύμωσα λίγο με το θέμα που βγάλανε με τις εκτρώσεις και αυτά. Έχω θυμώσει γιατί είναι κάτι που είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Κοινωνικά είναι πολύ ευαίσθητο θέμα. Είναι πολυδιάστατο, πολυσχηδές και δεν πιστεύω ότι μπορεί να μιλάνε όλοι γι' αυτό. Δεν πιστεύω ότι μπορούν όλοι να έχουν άποψη. Προσωπική μου γνώμη, έτσι. Αλλά απ' την άλλη, είναι πολύ αμφιλεγόμενο, διχαστικό, είναι τρομερό θέμα αυτό, δεν το συζητάμε. Απλά δεν πιστεύω ότι έχουμε λύσει όλα μας τα προβλήματα και τώρα έμεινε αυτό, ας πούμε. Είναι για μένα λίγο σαν τους εξωγήινους, δηλαδή πραγματικά δεν με νοιάζει τόσο πολύ να καταλάβω αν έχει ζωή σε άλλο πλανήτη, γιατί δεν πιστεύω ότι έχουμε βρει τα έχουμε λύσει τα προβλήματα που έχει αυτός ο πλανήτης. Αλλά σε κάθε περίπτωση, έτσι νευρίασα που βγήκε αυτό το θέμα, λες και πρέπει να το λύσουμε πάλι, λες και πρέπει να... Και είναι πολύ λογικό να συμβαίνει αυτό, γιατί δεν υπάρχει φροντίδα για αυτούς που θέλουν να κάνουν παιδιά, οικογένεια, δεν υπάρχει. Αυτή η χώρα είναι σε διώχνει, ας πούμε. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω γιατί το κάνουμε αυτό το πράγμα, ειλικρινά, σαν χώρα. Τέλος πάντων. Μπήκε άστρα, ξινάρι. Παιδιά, αν μου κάνετε έτοιμα, δεν ξέρω τώρα, μπορείτε να κάνετε έτοιμα να μιλήσετε, δεν ξέρω. Να δω ποιος είναι. Να αφήσω λίγο χρόνο, ποιος θέλει να κάνει έτοιμα. Ε, κάντε μου απλά ένα σήμα ότι με ακούτε. Τίποτα άλλο, για να ξέρω ότι με ακούτε τουλάχιστον. Για βάλτε ένα χεράκι, κάτι. Άρα μπορεί και να μην με ακούτε. Α, οκ, με ακούτε, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, θεωρώ ότι τώρα δεν ξέρω τι, εντάξει, για ποιο λόγο μπήκαμε στο space, αλλά εγώ θα σας πω αυτά που βγαίνουν από μέσα μου. Θεωρώ ότι ζούμε κάτι
Και δεν θέλω να μιλήσω ούτε για ανθρώπους με τα ονόματά τους, ούτε τίποτα, απλά για συμπεριφορά λιγάκι. Θεωρώ ότι ζούμε κάτι που κάποια στιγμή θα γίνει αυτό που πρέπει να γίνει. Δηλαδή, θα τελεσφορήσει, θα ευωδώσει, θα ολοκληρωθεί, θα περαιωθεί. Ένα ρήμα, τέλος πάντων, που δείχνει μια νομοτέλεια. Και όχι απλά μια πράξη. Και αυτό που σκεφτόμουν σήμερα ήταν ότι αυτό που μετράει για να μπορέσει αυτό να γίνει όπως πρέπει να γίνει, είναι ότι πρέπει να ταυτιστεί η πρόθεση. Δηλαδή, σκεφτόμουν, ας πούμε, πάντα έτσι έχω ένα δίλημμα μέσα μου, είχα πάντα, ποια είναι η διαφορά, που δεν είναι δίλημμα, το ξέρω την απάντηση, απλά το βλέπω πώς λειτουργεί αυτό στις ζωές των ανθρώπων. Και είναι διαφορά ανάμεσα στην πρόθεση και την πράξη. Εννοείται είναι τεράστια διαφορά και μπορεί πολλές φορές αυτά τα δύο να είναι αντιτιθέμενα, έτσι, να είναι αντίθετα. Ο κόσμος έξω από μας δείχνει, μας λέει ότι μετράει πράξη και δεν τον πολύ νοιάζει η πρόθεση. Δηλαδή μπορείς να είσαι, ας πούμε, καθηγητής πανεπιστημίου, αλλά μπορεί να το κάνεις για το λάθος λόγο όλο αυτό, οπότε να μην είσαι σωστά τοποθετημένος στην πρόθεση, αλλά η πράξη να σε κάνει έναν αναγνωρίσιμο καθηγητή πανεπιστημίου. Ο κόσμος αυτός έξω από μας κοιτάζει την πράξη. Ο κόσμος μέσα μας κοιτάζει την πρόθεση. Και το έχω δει αυτό στα παιδιά πάρα πολύ έντονα. Ότι δεν ακούνε αν δεν έχουν καταλάβει ότι η πρόθεση του γονέα, για παράδειγμα, είναι καλή. Είναι, τέλος πάντων, υγιής. Ειδικά στην εφηβεία τα παιδιά. Θα σας πω, γιατί το λέω τώρα αυτό, ακούγεται λίγο παράξενο. Έχουν γίνει πολλές εδώ προσπάθειες από ανθρώπους να βοηθήσουν, να σταθούν, να μεσολαβήσουν, να γίνει κάποια πράγματα, τέλος πάντων. Αλλά αυτό που πάντοτε διαφοροποιούσε τους μεν με τους δε ή όποιους με όποιους άλλους ήταν η πρόθεση. Δηλαδή ποιο είναι το γιατί που κάνεις κάτι. Ποιος είναι ο λόγος που το κάνεις. Γι' αυτό λοιπόν υπήρχαν τόσες, πώς να το πω, τόσες αποκλίσεις και τόσοι άνθρωποι αποσπάστηκαν από αυτό. Γιατί μας χώριζε το γιατί, η πρόθεση. Και θεωρώ ότι τελικά το πιο σημαντικό πράγμα σε ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας, εγώ σας το λέω απλά έτσι σαν μια δική μου προσωπική σκέψη, είναι η πρόθεση. Και μάλιστα στη λογοθεραπεία, όταν μάθαινα στη σχολή το WH questions, ας πούμε, τις ερωτήσεις που είναι WH, what, who, είναι αυτές οι ερωτήσεις που είναι τι, ποιος, πού, πότε, γιατί κτλ. Και μάλιστα έλεγε ότι το τελευταίο, παιδιά, αυτό είναι συγκλονιστικό, γιατί το ένωσα πολύ με την ψυχολογία και λέω, κοίτα να δεις, το τελευταίο πράγμα το τελευταίο στην αναπτυξιακή σκάλα, έτσι, το τελευταίο πράγμα που μαθαίνει ένα παιδί, μιλάμε για το λόγο, έτσι, για τη γλώσσα, να εκφέρει και να μπορεί να εμπεριστατώσει και να τεκμηριώσει και να εκφράσει, είναι το γιατί. Δηλαδή, πρώτα μαθαίνει τι, είναι η μαμά μου, μετά λέει μαμά νερό, βάζει 2 αντικείμενα μαζί, μετά θα φτάσει 6-7 χρονών για να πει θέλω νερό επειδή διψάω. Και αυτό το πράγμα με είχε συγκλονίσει, γιατί συνειδητοποίησα ότι και στην ψυχολογία ο άνθρωπος το τελευταίο και πιο βαθύ στάδιο της δικής του συνειδητότητας δεν είναι ούτε το τι, ούτε το ποιος, ούτε το πού, ούτε το πώς, ούτε είναι το γιατί. Και πραγματικά εδώ ό,τι έχει συμβεί είναι γιατί ό,τι έχει συμβεί που μας έχει στεναχωρήσει, έτσι.
είναι γιατί υπάρχει τεράστια διαφορά, απόκλιση στο γιατί. Ενώ αυτοί που είναι ενωμένοι και συνεχίζουν και παρίστανται ως άνθρωποι που υπερασπίζονται το σωστό, το δίκαιο, το ανθρώπινο, έχουν κοινό γιατί. Δηλαδή, το δικό μου το γιατί, για παράδειγμα, εμένα δεν είναι τώρα... Εγώ θέλω αυτό να το ξεκαθαρίσω, όχι γιατί χρωστάω να ξεκαθαρίσω κάτι, απλά το λέω τώρα επειδή έτσι, εντάξει, επειδή είστε εδώ. Δεν έχει πια να κάνει με μένα όλο αυτό. Που κατά το κοσμικό κομμάτι και το πρακτικό κομμάτι έχει να κάνει με μένα. Εγώ είμαι το αντικείμενο καταστροφής και αντικείμενο επίθεσης και όλο αυτό, εντάξει. Αλλά η ουσία του πράγματος δεν έχει να κάνει με μένα. Έχει να κάνει με το γιατί να υπάρχει μια τέτοια ανθρώπινη συμπεριφορά που μπορεί αυτό δηλαδή, γιατί ένας άνθρωπος να το κάνει αυτό σε έναν άνθρωπο ή ένας άνθρωπος να το κάνει αυτό γενικά σε ανθρώπους. Και νομίζω πως αυτό. Λοιπόν, εντάξει, διαβάζω εδώ τι λέει, fuck my life, γεια σας μάγκες, κάντε λίγο χαβαλέ παιδιά, ο κόσμος χάνεται, μη σας καταπίνει το Matrix, παράνοιες που σε επιβάλλουν, καλό βράδυ σε όλους. Έχει δίκιο, εγώ μαζί του είμαι, μαζί του, δεν ξέρω, και άμα θέλει κάποιος να μιλήσει, να μιλήσετε. Και να πείτε ό,τι να είναι, εσύ δεν έχει. Ό,τι να είναι. Δεν υπάρχει, το Matrix δεν υπάρχει. Είχαμε δει την ταινία, πότε ήταν, 2000 νομίζω. Ήταν φοβερή ταινία και τελικά έχει βγει αληθινή. Έχουμε βγει αληθινή εδώ πέρα με το Matrix. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα αν κάποιος κάνει έτοιμα και δεν το βλέπω. Δεν κάνει κανείς έτοιμα, Δηλαδή δεν θα μιλήσει κανένας. Αλήθεια τώρα. Δεν θα μιλήσει κανένας. Έχω μπει και από το λάπτοπ, έχω μπει και από το κινητό, δεν ξέρω. Πώς τα κάνουν τα space. Λοιπόν, τέλος πάντων, όλα καλά. Για να δω τώρα εδώ τι γίνεται. Και απλά λέω πως μπήκε και η Δώρα μέσα. Λοιπόν. Λοιπόν. Βλέπω την Αγνή. Η Αγνή. Θέλει να μιλήσει καθόλου η Αγνή. Δεν πειράζει. Λοιπόν, οπότε να σας πω ότι μιλάω μόνη μου εδώ και 10 λεπτά, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, και ένα λεπτό να δω κάτι. Το έχουμε ξεκινήσει. Λοιπόν, λοιπόν, αυτό από μένα. Να ξεστολίσω. Και χαίρομαι που κάνει κρύο. Βέβαια, μερικοί είναι του καλοκαιριού, άλλοι είναι χειμωνάκηδες και τα λοιπά. Εγώ είμαι του χειμώνα. Ναι, είμαι του χειμώνα, καλά. Ότι είμαι γεννημένη 23 Δεκεμβρίου δεν έχει καμία σημασία, βέβαια. Δεν πιστεύω τώρα αυτά τα έχεις γεννηθεί 23 Δεκεμβρίου και γι' αυτό είσαι αυτό. Εντάξει, δηλαδή γεννήθηκα 7 μηνών 23 Δεκεμβρίου. Θα μπορούσα να είχα γεννηθεί το Φεβρουάριο. Τι θα λέγαμε, είμαι της καθαράς Δευτέρας, ας πούμε. Δηλαδή,
τέλος πάντων. Αλλά όπως και να έχει, θέλουμε λίγο κρύο, θέλουμε λίγο έτσι να μένουμε σπίτι μας, να μένουμε λίγο με τα παιδιά, να γίνεται λίγο χαμός και τα λοιπά. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Αχ, κάτσε, γιατί μου λένε κάποιο link. Πώς το... Κάτσε να δω. Εγώ τώρα δεν με μοιάζει να μπουν και καλά πολλά άτομα και τα λοιπά. Αυτό δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι όποιος θέλει να μπει, να ξέρει ότι να μπει. Δεν με πειράζει πιο. Δεν μετράω. Και τα zoom που κάνω, ποτέ δεν με ένιωξε να μπουν πολλά άτομα. Μπαίνανε 10, 15, κάποια στιγμή 55, φτάσαμε κάποια στιγμή 100 συν. Τότε μάλλον είχε γίνει ντου. Και δεν με νοιάζει καθόλου να μπαίνουν πολλοί άνθρωποι κάπου, αρκεί να υπάρχει έτσι μια σύμπνοια, να μπορούν όλοι να πάρουν κάτι, τέλος πάντων, ό,τι κι αν είναι αυτό, 1% ό,τι κι αν είναι. Εάν θέλει κάποιος να μιλήσει, να μου πει, εντάξει. Είμαι από το κινητό τώρα, για να δω κάτι. Λοιπόν. Λοιπόν, τώρα είμαι έτσι όπως είμαστε. Τώρα που μιλάμε τόση ώρα, μιλάω μόνη μου τόση ώρα. Κάτσε να δω, τι λέει η Κέτη. Η Κέτη λέει. Τι είπε η Κέτη. Δεν το είδα. Τι έγραψε. Άρα Κέτη, δεν σε προλαβαίνω. Μωρέ να μπουν κι άλλοι, μπας και πετύχουμε κάποιον που θέλει να μιλήσει. Εγώ ξέρω κάποιον εδώ μέσα που μπορεί να μην... ετήθηκε. Περίμενε. Ετήθηκε προσθήκη ως ομιλητής. Έλα, μίλα άνετα. Μ' ακούς? Έλα Νικό. Γεια σας. Γεια σου Νικό. Να κλείσω εδώ. Έλα, μίλα. Χαλαρά. Δεν λύνουμε, Ναι. δεν λύνουμε κάτι απόψε. Εντάξει, δεν θα λύσουμε Εντάξει. το πρόβλημα. Εμείς θα το λύσουμε στα δικαστήρια το πρόβλημα. Μην αγχώνεσαι. Όταν έρθει η ώρα μας. Πες μας, πες μας κάτι ανάλαφρο. Μην επιβαρύνεσαι. Εγώ κοιτάξτε, είμαι φοιτητής, σπουδάζω, Ναι. είχα εξασκή σήμερα, ελπίζω να έχει πάει καλά. Εντάξει, σαν νέος παρακολουθώ τα όσα γίνονται, ας πούμε, και με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν και με το cyberbullying και με όλα αυτά τα δρόμενα. Και απλά, παρότι όλο αυτό, ας πούμε, είναι κάτι... Αυτό το bullying απλά μου κάνει εντύπωση που παρότι κυρίως, ας πούμε, παρατηρούνταν σε πιο μικρές ηλικίες, καλά και σε μεγαλύτερες, αλλά με άλλα κομμάτια. Απλά αναλογίζουμε λίγο αυτή τη στιγμή τι έχει συμβεί, ας πούμε, και όλο αυτό το οποίο έχει βγει στην επιφάνεια, και απλά είναι έτσι τρομακτικό το πώς μπορεί να ξυπνήσει κάποιος μια μέρα και να έρθει αντιμέτωπος, ας πούμε, με όλο αυτό, και απλά μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Είναι και όλα σε αυτό που έγραψε και αυτός ο Χρήστης, ο Fuck My Life, που είπε αυτό με το Matrix, γιατί όντως είναι λες και ζούμε σε κάποιο Matrix. Εγώ σαν νέος παρακολουθώ τα όσα συμβαίνουν. Εντάξει, και με αφορά κιόλας γιατί έχουν γίνει κάποιες αναφορές, σαφώς, αλλά ελπίζω στη δικαιοσύνη, στο να πάνε όλα καλά, και πιστεύω και στο Θεό και ελπίζω απλά να βάλει το χέρι του. Αυτό. Δεν ξέρω, ακούγομαι. Ναι, σ' ακούω. Είδες πόσο σουρεαλιστικό είναι να μιλάς και νομίζεις ότι μιλάς μόνος σου. Εγώ σ' ακούω. Όχι, στην αρχή
Ναι, είναι λίγο σουρεαλιστικό, το ξέρω. Ο Νίκο. Ο Νίκος είναι το αμυγδαλάκι παρεμπιπτόντως. Ε, αλλά είναι περίεργο όταν μιλάς και δεν ξέρεις ποιος ακούει. Σ' ακούω. Πες μας τι σπουδάζεις. Α, τώρα, τι ερώτηση είναι αυτή. Τέλος πάντων, εγώ σπουδάζω επιστήμη των υλικών. Είναι μια επιστήμη που δεν είναι πολύ γνωστή στην Ελλάδα γενικά. Έχει μεγάλη πέραση στο εξωτερικό. Είμαι, έτσι να το πω πιο λαϊκά, ας πούμε. Είμαι φυσικός, να το πω κάπως έτσι. Απλά με ειδίκευση στα υλικά και αυτό ουσιαστικά. Βρίσκομαι περίπου στα μέσα των σπουδών μου και το παλεύω και προσπαθώ. Αυτό. Πώς είναι το πανεπιστήμιο στην Πάτρα? Πώς είναι, δηλαδή, πώς είναι το κλίμα εκεί, σε αυτή τη σχολή, σε αυτό το τομέα? Γενικά, εγώ αυτό που έχω παρατηρήσει από τη δικιά μου σχολή και από την δικιά μου εμπειρία με το πανεπιστήμιο. Μπορείς να κλείσεις το μικρόφωνο, γιατί μικροφωνίζω, δεν ξέρω, ακούω τη φωνή μου 2 φορές. Sorry. Εντάξει, τώρα δεν ακούγεται. Okay. Γενικά, εγώ αυτό που έχω παρατηρήσει και που μου το λέγανε πολύ πριν να δώσω πανελλαδικές είναι το εξής, ότι μην κάνεις κάτι μην πεις να κάνεις κάτι άμα δεν σ' αρέσει, δεν το γουστάρεις ή δεν το αγαπάς. Και αυτό το βλέπω και πάντα με τα οποία συναστρέφουμε γενικά και ισχύει εν τέλει, θεωρώ ότι από τη στιγμή που κάνεις κάτι το οποίο το γουστάρεις, ας πούμε, θα τη βρεις στην άκρη. Και αυτό θεωρώ ισχύει για όλες τις ηλικίες, όχι μόνο για μένα που είμαι πιτσιρικάς, είμαι στα 20. Θεωρώ για όλες τις ηλικίες αυτό. Γενικά, εντάξει, εμένα η σχολή μου είναι μια σχολή που έχει πολύ λίγο κόσμο. Οι περισσότεροι μπήκαν εκεί μέσα επειδή απλά είδαν φως και μπήκαν, επειδή ήθελαν να γίνουν μηχανικοί, ήθελαν να γίνουν φυσικοί, χημικοί. Και απλά μπήκαν σε αυτό. Και πώς το λένε, απλά εντάξει. Εμένα υπάρχει ένα πράγμα το οποίο μου τη δίνει με το πανεπιστήμιο γενικά, αλλά πιο πολύ με τη δικιά μου τη γενιά, είναι ότι όλοι είναι στα αρχίδια τους. Και sorry έτσι για τα γαλλικά, αλλά και είναι όλο αυτό το πράγμα με το να βρίσκουν, μη συνομιλικοί μου, παιδιά συν πλήν της δικιάς μου ηλικίας, να βρίσκουν όλοι δικαιολογίες. Εμένα αυτό το πράγμα με τρελαίνει. Γιατί, ας πούμε, ξέρω εγώ, πας να δώσεις ένα μάθημα, δεν έχεις διαβάσει, πέφτουν θέματα, δεν γράφεις, κάθεσαι και βρίσκεις τον καθηγητή ή κάθεσαι και βρίσκεις δικαιολογίες. Όχι, είναι απλό. Διάβασες, θα γράψεις. Δεν διάβασες, δεν θα γράψεις. Απλά δεν ξέρω, αισθάνομαι ότι είναι γενικά οι γενιές από ένα σημείο και μετά παθαίνουν μετάλλαξη. Και μέχρι τη δικιά μου γενιά ήταν περίπου normal τα πράγματα, αλλά παρατηρώντας το πώς εξελίσσονται τα παιδιά, επειδή εντάξει, εγώ είμαι νέος και βλέπω τα παιδιά που είναι μικρότερα και μεγαλύτερα από μένα, προβληματίζουμε λίγο για το μέλλον. Γιατί εντάξει, εγώ βλέπω τι κάνει η δικιά σας γενιά που το έχει πάει περίφημα, λέμε τώρα. Αναρωτιέμαι η δικιά μου σειρά τι έχει να κάνει. Αυτό. Να μιλήσω λίγο έτσι να σου πω. Τώρα δεν ξέρω, μιλάς για γενιές, εγώ είμαι 49 χρονών, προφανώς είμαι γενιά γονέων. Το 70. Ναι, το 76, γεννήθηκα Δεκέμβρη. Λοιπόν, τώρα, μικροφωνίζεις τώρα? Όχι, το έχω κλείσει. Κλείνεις για να μην ακούγεται πάλι. Ναι. Λοιπόν, επειδή και έτσι λέει ότι δεν ακούγομαι καλά, ακούγομαι ή είμαι πολύ μακριά? Εγώ προσωπικά σε ακούω. Okay. Λοιπόν, η δικιά μου γενιά, 76, ξέρω εγώ τι, εκεί κοντά, έχει κάποια στοιχεία, επειδή τα είχα ψάξει μια περίοδο, γιατί έχω παρατηρήσει ότι στους προηγούμενους από εμάς, από μένα, από τη γενιά μου, έχει πολύ άνοια. Δηλαδή, πολύ άνοια, ρε παιδί μου. Κυκλοφορεί παντού. Λοιπόν, και στη δική μου τη γενιά έχει καρδιολογικά θέματα. Δηλαδή, ο άλλος λέει 40 χρονών έμεινε από καρδιά και λες τι έγινε ρε παιδιά. Λοιπόν, τέλος πάντων, έψαξα λίγο τις γενιές και βγήκε, Νίκο, ότι η δική μου γενιά έχει τα υψηλότερα ποσοστά κατάθλιψης από όλες τις γενιές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή.
είχε βγει και στο Βήμα νομίζω αυτό το άρθρο. Ε, Χωρίς να λέω ότι εμείς είμαστε καλά παιδιά, έτσι, ούτε καν. Απλά θεωρώ ότι η δικιά μας γενιά, που δεν την επενώ σε κανένα επίπεδο, ούτε καμία γενιά, δηλαδή. Εσάς βέβαια εντάξει, κάτσε να δω αν φεύγει και τι καληνυχτίζει δεν μπορεί. Εσάς, σαν νέοι που είστε, γιατί εγώ έχω παιδιά που είναι αυτή την ηλικία, εσείς έχετε άλλη παρακαταθήκη. Έχετε ψυχοσωματικά, δηλαδή έχετε ασχοληθεί με τον εαυτό σας ψυχοσωματικά από πολύ μικρή ηλικία. Εμείς δεν ξέραμε την τύφλα μας. Αλλά η δικιά μου γενιά, να το πω έτσι, έχει υποστεί το τραύμα των προηγούμενων, οι οποίοι ό,τι να είναι, δεν είδανε τι τους είχε συμβεί, δεν είχαν τα ερίσματα, γεννημένοι το 45-50, τέτοιους λέω, έτσι. Και μετά ήρθαμε εμείς, κάποιοι από εμάς προσπαθήσαμε να σώσουμε την κατάσταση, πέσανε πάνω μας τραύμα, έπεσε 3 γενεών, και μετά ήρθατε εσείς να απορροφήσετε και το τραύμα των προηγούμενων γενεών, αλλά και ταυτόχρονα το μέλλον, το οποίο είναι πολύ διαφορετικό. Δηλαδή η γενιά μου με τη γενιά του Νίκου είναι καμία σχέση. Τεχνολογία, η αυτεπίγνωση που υπάρχει στα παιδιά αυτή τη στιγμή, να λένε θέλω αυτό, θέλω εκείνο. Δηλαδή τώρα να λέει ένα παιδί 10 χρονών, θέλω να κάνω συνεδρία με ψυχολόγο ή θέλω να μιλήσω για τα παράπονά μου, ας πούμε. Για τους γονείς μου. Γεια σας. Λοιπόν, θα τα λέγαμε αυτά παλιά και θα γελούσε κάποιος. Θα έλεγε τι λες τώρα. Άλλος θα έλεγε πολύ εξελιγμένο. Εγώ εννοείται ότι θεωρώ εξελικτικό κομμάτι του ανθρώπου αυτό που συμβαίνει τώρα στη γενιά του Νίκου. Έτσι είναι καλά κάνει και είναι αυτό που είναι. Απλά θέλει πολύ προσοχή. Γι' αυτό σε ρωτάω, Νίκο, αν εσύ πώς το βλέπεις, πώς το ζεις, γιατί δεν ξέρω, θέλει πολύ προσοχή αυτό το πράγμα. Είστε σε ένα όχημα, εσύ τώρα σ' αρέσει και φόρμουλα και αυτά, είναι ένα όχημα τρομερό, δηλαδή πάει γρήγορα, θέλει πολύ προσοχή, το τιμόνι, τα φρένα. Δεν ξέρω πώς το ακούς αυτό που λέω. Εγώ έχω παρατηρήσει τουλάχιστον ότι βασικά δεν ξέρω τι να πω. Είναι απλά ένα φάσμα. Όπως όλα είναι ένα φάσμα. Δεν υπάρχει ούτε άσπρο ούτε μαύρο. Υπάρχουν όλες οι υποχρώσεις. Αλλά είναι αυτό που λες ότι εμείς απορροφήσαμε τα δικά σας, που ήταν των πατεράδων σας, γονιών σας, ας πούμε, και όλα από κάπου απορρέουν, σίγουρα. Δεν γίνεται κάποιος και είναι έτσι, είναι όλα τα ερεθίσματα και αυτά. Αλλά δεν ξέρω εμένα η δικιά μου γενιά τι θα κάνει στο μέλλον. Είναι πολύ... Εγώ τουλάχιστον αυτό που βλέπω εδώ πέρα, εντάξει, υπάρχουν παιδιά τα οποία ενδιαφέρονται, ας πούμε, τα οποία προσπαθούν, αλλά τουλάχιστον μιλώντας για τη δική μου σχολή, είναι πολύ λίγα παιδιά. Και εγώ προσωπικά, ανεξάρτητα άμα κάποιος γουστάρει τη δικιά μου σχολή, γουστάρει κάποια άλλη σχολή, γουστάρει κάτι άλλο, εγώ απλά πάω τους ανθρώπους που κάνουν κάτι που το αγαπάνε και το κάνουν και το γουστάρουν, ας πούμε, και το βλέπεις στα μάτια τους. Αυτό. Εντάξει, είναι πολύ λογικό να είσαι 19 χρόνια και να μην ξέρεις τι να κάνεις, εννοείται σαφώς. Εδώ σε μεγαλύτερες ηλικίες οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι θέλουν. Απλά υπάρχει μια κινέζικη έτσι φράση, ας πούμε, που λέει: όταν καταλάβεις ότι μπεις στο λάθος τρένο, κοίτα να κατέβεις στον πλησιέστερο σταθμό. Γιατί όσο είσαι μέσα στο τρένο και φεύγεις και δεν κατεβαίνεις στον πλησιέστερο σταθμό, απομακρύνεσαι από τον αρχικό σου προορισμό, από εκεί που ξεκίνησε την εφητηρία σου. Γενικά υπάρχει πάρα πολύ. Αυτό το οποίο παρατηρώ και είναι κακό, θεωρώ, είναι ότι υπάρχει ακόμα αυτή η νοοτροπία ότι πρέπει να σπουδάσω, να πάρω ένα χαρτί, ας πούμε, για να κάνω περήφανη τη μαμά και τον μπαμπά. Και αυτό 9 στις 10 δεν γίνεται ποτέ, επειδή καταλήγει, ξέρω εγώ, να είσαι
αιώνιος φοιτητής, να χρωστά σε ένα κάρο μαθήματα. Οι περισσότεροι δεν λένε ποτέ και τίποτα στους γονείς τους. Έχουν φύγει ένα κάρο λεφτά και τέλει μια και σκουπίδι και δεν έχει πάρει και χαρτί και δεν ήσουν εξ αρχής τέτοιο. Γενικά υπάρχει πολλή πίεση, αλλά είναι και αυτές να το πω έτσι, μαλακίες των γονιών, ας πούμε, επειδή ξέρω εγώ πρέπει κάποιος να πάρει ένα χαρτί. Εντάξει, οκ, δηλαδή δεν αντιλέγω, είναι πολύ σημαντικό να έχει ένα χαρτί, σαφώς. Αλλά μπορεί κάποιος δεν θέλει να πάρει ένα χαρτί, θέλει να κάνει μια τέχνη, να θέλει να κάνει κάτι άλλο. Υπάρχει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι με την πίεση που παίρνουμε από εσάς, που είστε η γενιά των γονιών, ας πούμε, και αυτά. Επειδή δεν κάνατε, δεν ράνατε, ή ξέρω εγώ, βλέπετε τον εαυτό σας, τα παιδιά σας και ξέρω εγώ, ότι δεν κατάφερε να κάνει ο πατέρας μου, το βλέπει σε μένα, λέω για παράδειγμα. Είναι και αυτό πάρα πολύ έντονο και έχω και φίλους που είναι αυτή η περίπτωση και απλά είναι πολύ κρίμα. Και επίσης είναι λίγο αντιφατική η γενιά μου. Θεωρώ ότι έχει όλα. Έχει παιδιά τα οποία είναι πιο ευαίσθητα, έχει παιδιά τα οποία είναι κολόπεδα. Έχει παιδιά τα οποία κουβαλάνε στεγανά πιο παλιά, αλλά πολύ παλιά, ας πούμε, και ξεπερασμένα. Τους ξέρω εγώ και καλά ότι δεν ανοίγουμε, δεν λέω τίποτα πουθενά επειδή είναι αδυναμία. Είναι ένα λίγο multi-culti, αυτό έχω να πω. Ναι, το βλέπω αυτό κι εγώ στα παιδιά. Αλλά υπάρχει τρομερή... ξέρεις, έχετε καταρρύψει τους ρόλους και δεν το έχετε κάνει για λάθος λόγο. Έτσι, εγώ δεν πιστεύω στους ρόλους αν δεν υπάρχει από πίσω η προσωπικότητα. Αν δεν υπάρχει η στιβαρότητα του προσώπου, δηλαδή να το εννοεί ένας. Δεν με νοιάζει κάποιος να λέει ότι είναι καθηγητής, αν δεν είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει, ξέρω εγώ, τη διδαχή. Αλλά εσείς σαν γενιά έχετε φέρει την αποδόμηση του ρόλου αφενός μεν αυτό δείχνει κακό και δυσίωνο και όλα αυτά που εμφανίζονται στην κοινωνία. Αφετέρου δε είναι μια αποδόμηση που μπορεί να φέρει την αναγέννηση. Γιατί και αυτό ναι, αλλά είναι καθηγητής, πρέπει να τον σέβεσαι. Εγώ είμαι με αυτό, θέλω να τον σέβομαι. Αλλά θέλω να ξέρω ότι αν αυτός, όταν εγώ πρέπει να τον σέβομαι, πάει σπίτι του μετά και δείρει τη γυναίκα του ή το παιδί του, μέσα μου αυτόν δεν θα τον εκτιμώ. Αλλά το ρόλο, την ιδέα ότι κάποιος μπορεί, δηλαδή να μην καταρριφθεί το ιδεώδες, να μην καταρριφθεί, αυτό τώρα είναι μια ισορροπία, Νίκο, νομίζω, που είναι να μην καταρριφθεί αυτό στο οποίο πιστεύω, αυτό στο οποίο ελπίζω, ταυτόχρονα όμως να καταρριφθεί αυτός που δεν το υπηρετεί σωστά και όχι να του δίνουμε συνέχεια το εν λευκό και ναι, εντάξει, αυτό είναι και τέλος και μάνα σου είναι, πατέρα σου είναι, δεν ξέρω τι σου είναι. Όχι, είναι άνθρωπος από πίσω. Να πω κάτι πάνω στο που λες. Ναι, για πες. Πάνω απ' όλα είσαι άνθρωπος και μετά σε όλα τα άλλα. Άμα δεν είσαι καλός άνθρωπος, δεν μπορείς να είσαι και τα υπόλοιπα. Και επίσης, όταν είσαι επιστήμονας, μπορεί να είσαι πιο γάμο επιστήμονας. Εννοείται, δεν τη λέγω. Αλλά να είσαι κατά άνθρωπος. Αυτό δεν σε κάνει καλό επιστήμονα. Και επίσης, μπορεί να είσαι και γάμο του επιστήμονες, αλλά να είσαι απέσιος καθηγητής. Είσαι καλός επιστήμονας, δεν μπορείς να διδάξεις. Έτσι πάει. Και συμφωνώ στο που λες, επειδή κάποιος είναι ο πατέρας σου, είναι η μάνα σου, είναι ο πάπας, άμα είναι παλιάνθρωπος, είναι παλιάνθρωπος, τελεία και παύλα. Αυτό. Εγώ πάντως παρατηρώ πάρα πολύ έντονα ότι εν τέλει αυτή η αναπτυξιακή ψυχολογία που είναι και το κομμάτι, σωστά. Ναι. Εν τέλει πόσο μεγάλη εφαρμογή έχει στον άνθρωπο. Εμένα αυτό μου φαίνεται παράξενο. Και το βλέπω στους ανθρώπους της ηλικίας μου, σε μεγαλύτερους ανθρώπους. Γιατί αν πιάσεις μεγαλύτερους ανθρώπους και παρατηρήσεις τις συμπεριφορές τους και δεις πόσο καλά κακές, χειριστικές, το ένα το άλλο και αυτά είναι. Αλλά τον βλέπεις στον άλλον και λες, καλά ρε μαλάκα, αυτός φέρεται σε 5χρονο, φέρεται σε κακομαθημένο. Επομένως, είναι μια συμπεριφορά ενός παιδιού το οποίο είναι 10 χρονών. Άρα καταλήγεις καλά. Εγώ καταλήγω έτσι τουλάχιστον και κάποιος σαν εμένα, ας πούμε, που δεν ξέρουμε ψυχολογία, δεν είμαστε ψυχολόγοι, σαφώς. Αλλά λες ότι
αυτός ο άνθρωπος είναι 50 χρόνων και φέρεται στα 10 χρόνια. Άρα κάτι έχει πάει λάθος. Αυτό δεν είναι η αναπτυξιακή ψυχολογία, γιατί κάπου έχει κολλήσει. Το λέω λίγο πολύ μπακάλικα, νομίζω. Οπότε, άμα θες, σου λέω πώς το κάπως. Έτσι είναι. Η ψυχολογία, εντάξει, η ψυχολογία σαν επιστήμη έχει είναι άλλη συζήτηση, αλλά γενικά η ψυχολογία είναι παντού. Έτσι, δηλαδή, το πώς είμαστε με κάποιον, στη δουλειά μας, στο ένα, στα άλλα, είναι παντού η ψυχολογία. Εγώ δεν πιστεύω ότι είναι μια επιστήμη που θα μπορούσε να διδάσκεται παντού σε όλες τις άλλες επιστήμες. Γιατί σε βοηθάει να βρεις και τον εαυτό σου, να δεις τι θέλεις, την πρόθεση που έλεγα πριν για μια πρόθεση. Αλλά δεν ξέρω, αυτό ήθελα να σου πω για τη γενιά, ότι ψάχνει το γιατί πλέον αυτή η γενιά. Και εμένα αυτό μου αρέσει. Μου αρέσει να ψάχνει το γιατί. Δεν θέλω να είναι μόνο στο τι και το πώς. Οι γεννημένοι το 15 και το 1920 ψάχνανε το τι, μετά ήρθε το πώς στους γεννημένους 40-45 και τώρα εσείς που είστε γεννημένοι μετά το 2000 είστε στο γιατί. Δηλαδή να το κάνω αυτό, αλλά γιατί. Και αν δεν απαντηθεί το γιατί, δεν θα το κάνετε. Και καλά θα κάνετε για μένα, καλά θα κάνετε. Αρκεί να υπάρχει ένας σωστός τρόπος να ρωτήσετε το γιατί. Γιατί να ρωτήσω το γιατί και να γκρεμίζω το σπίτι του άλλου δεν είναι ούτε αυτό. Αλλά κάπως έτσι, εντάξει. Η επιστήμη των υλικών, Νίκο, είναι κάτι που μπορείς να κάνεις σε πολλά πράγματα. Δηλαδή, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε άλλους κλάδους αυτό το πράγμα. Έχει εφαρμογή σε πάρα πολλούς τομείς. Εμείς, επειδή τα υλικά, εντάξει, και εσείς από υλικά φτιαγμένοι, είσαι από άνθρακα, έχεις υδρογόνο, έχεις οξυγόνο, έχεις τον περιοδικό πίνακα πάνω σου. Και εγώ το ίδιο και όλοι μας. Το σπίτι σου έχει υλικά, τα πάντα έχει υλικά, τα πάντα μπορείς να κάνεις. Έχει να κάνεις με τα βιοηλικά, ας πούμε. Κολλάει παντού. Αυτό επειδή έχει να κάνει με την υγεία, έχει να κάνει με τους υπολογιστές, με τα μικροτσίπ, έχει να κάνει μετά, εντάξει, να κάνεις κάτι πιο υπολογιστικό, έχει μετά πολύ θεωρητικά πράγματα τα οποία είναι να έρθουν μελλοντικά, ας πούμε. Τι άλλο. Έχει μετά με τις μηχανικές ιδιότητες των υλικών, που εγώ με αυτό θέλω να ασχοληθώ, με τις ελαφριές κατασκευές, τα θρακονήματα, τα σύνθετα υλικά. Έχει γενικά πολύ μεγάλη εφαρμογή. Και εντάξει, παρότι είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά υποτιμημένο στην Ελλάδα, στο εξωτερικό έχει πολύ μεγάλη πέραση. Αλλά επειδή είναι κάτι το οποίο κολλάει παντού, θα μπορούσε να ήταν μια ψυχολογία αντίστοιχη των θετικών επιστημών. Επειδή έχει εφαρμογή παντού. Όλες οι θετικές επιστήμες, το Πολυτεχνείο και αυτά έχουν ένα μάθημα το οποίο έχει να κάνει με υλικά. Αλλά πώς το λένε. Αυτό με το γιατί που είπες, συμφωνώ. Και απλά έχω να πω ότι έχει να κάνει το πώς θα χρησιμοποιήσει το γιατί. Γιατί θεωρώ ότι οι περισσότεροι στη δικιά μου γενιά εκεί πέρα που κάνουν την πατάτα λένε ένα γιατί και είναι μια μαλακία, ας πούμε. Δεν στέκει αυτό. Οπότε συμφωνώ σε αυτό που είπες. Ωραία. Μήπως θέλει να μιλήσει ο Αλέξανδρος. Του έχω κάνει πρόσκληση. Δεν ξέρω αν μπορεί. Κάτσε να δω. Ευτυχώς δεν είστε και πολλοί. Τέλος πάντων. Έλα, Αλέξανδρε, έλα. Συστήσου. Άλεξ, μίλα. Ξέρεις να πατήσεις το κουμπί να ανοίξεις. Συγγνώμη, τώρα το κατάλαβα πώς λες. Μιλάγα μόνος μου. Συγγνώμη. Ωραία. Λοιπόν, όπως ξέρετε κάποιοι, είμαι ο μεγάλος γιος της κυρίας Βογιατζή. Ακούω τα τελευταία 10 λεπτά τι λέτε και συμφωνώ ότι αυτή η γενιά ψάχνει όντως το γιατί. Δηλαδή, έχω και παράδειγμα με την κοπέλα μου, ας πούμε, γιατί έχει
κάποια δικά της προσωπικά θέματα που επηρεάζουν λίγο τη σχέση μας, να το πω έτσι, ας πούμε. Και ψάχνεται, ας πούμε, γιατί είναι έτσι, πώς μπορεί να το αλλάξει, πώς... Ξέρετε. Οπότε, ναι, απλά θα έλεγα ότι συμφωνώ. Αλέξανδρε, εσύ Ναι. από τώρα τα λέμε σαν να είμαστε, σαν να, δηλαδή εντάξει ο κόσμος θα μπερδευτεί, αλλά εγώ ξέρω, Ναι. αλλά ήθελα να το πεις. Εγώ σε θυμάμαι που όταν ήσασταν πιο μικροί σας έβαζα να κάνετε κάτι το βράδυ, σαν μια ελεύθερη σκέψη, τι θα θέλατε να προσποιηθείτε ότι είστε. Και πάντα Ναι. σε ένα μικρόφωνο και έκανες ότι είσαι ρεπόρτερ, ας πούμε. Και τώρα, εντάξει, σπουδάζεις media στην Αγγλία. Ναι. Αυτό το πράγμα, το είχες από μικρός, ρε παιδί μου, έλεγες θέλω αυτό, δηλαδή πότε σου χτύπησε στο κεφάλι αυτό το πράγμα. Εγώ θυμάμαι 13 χρονών είπα θέλω ψυχολογία. Εσένα πότε ακριβώς σου είπες μέσα στο μυαλό σου θέλω να σπουδάσω αυτό το πράγμα? Νομίζω ότι απλά με ενδιαφέρει, από πάντα μου άρεσαν πράγματα που συνδέονται στον τομέα των media, να το πω έτσι, ας πούμε. Και ας μην καταλάβαινα ότι όντως ισχύει. Ξέρω εγώ στο YouTube, ας πούμε, και εγώ ήθελα παλιά να κάνω βιντεάκια, ας πούμε. Δεν το είχα πει σε κανένα ποτέ έτσι κι αλλιώς και ούτε το έκανα. Αλλά πάντα ήθελα, ας πούμε. Και όσο πιο πολύ μεγάλωνα, ας πούμε, και καταλάβαινα πράγματα καλύτερα, συνειδητοποίησα ότι με ενδιαφέρει γενικά να κάνω πράγματα σε αυτό το τομέα. Οτιδήποτε κι αν είναι. Είτε είναι να κάνεις βιντεάκια, είναι να είσαι μέρος σε μια ταινία, είτε είναι να γράφεις ένα σενάριο, να κάνεις edit κάτι. Αυτά τα πράγματα. Οκ. Εντάξει, επειδή αυτό απέχει πολύ μακριά από μένα, γιατί εγώ δεν τα ξέρω αυτά καθόλου. Δηλαδή, όταν ο Αλέξανδρος μου είπε «Μαμά, θέλω να σπουδάσω media» και δηλαδή δεν μπορούσα να το καταλάβω πώς το εννοεί. Αλλά θυμήθηκα μετά που ήταν πάντα ένα παιδί που ήθελε αυτό. Και εκεί ένιωσα ασφάλεια ότι θα κάνει αυτό που θέλει. Γενικά, άλλο ένα γιατί που λέγαμε πριν, ότι πρέπει να κάνεις αυτό που αγαπάς, γιατί αν δεν το κάνεις δεν θα μπορείς να ζήσεις. Όχι να φας, να βιοποριστείς, να ζήσεις μέσα σου. Και νομίζω πολλές φορές έτσι, επειδή οι γονείς πάνε τα παιδιά τους σε επαγγελματικό προσανατολισμό και καλά κάνουν, έτσι. Η ερώτηση είναι μέσα σε βάθος, είναι τι είναι αυτό που αν δεν το κάνεις δεν θα μπορείς να είσαι καλά εσύ μέσα σου, δεν θα μπορείς να αναπνέεις. Τώρα δεν είναι όλα βέβαια τα επαγγέλματα έτσι για όλους. Μερικοί κάνουν κάτι πιο γκρι και το μαθαίνουν πιο μετά. Αλλά νομίζω ότι και εκεί ακόμα μετράει το γιατί. Δηλαδή, ας πούμε τώρα θα ρωτήσω τον Αλέξανδρο εγώ, γιατί θέλεις να κάνεις αυτό το πράγμα στη ζωή σου? Γιατί? Γιατί πιστεύω ότι ο τομέας των media, να το πω έτσι, συνδυάζει πολλού είδους τέχνης και απολαύσεις, να το πω, σαν ένα πράγμα. Γιατί αυτό που με ενδιαφέρει πιο πολύ είναι πώς μια συγκεκριμένη μουσική, μερικά συγκεκριμένα λόγια, ένα συγκεκριμένο περιβάλλον, ας πούμε, συγκεκριμένοι άνθρωποι που μιλάνε, ο τόνος που μιλάνε, πώς όλα αυτά, ας πούμε, παίζουν ένα ρόλο και βγάζουν ένα αποτέλεσμα που μπορεί να σου αλλάξει πώς βλέπεις τα πράγματα, να το πω έτσι, στη ζωή σου, ή να δεις κάτι που δεν ήξερες καν ότι γίνεται, ή ξέρεις, τέτοιο είδος πράγματα. Ξέρω εγώ, τελείωσα μια σειρά πρόσφατα, ας πούμε, και μου είχε αλλάξει τελείως το πώς βλέπω τα πράγματα. Και όλο αυτό για το σύνολο που είχε, η ιστορία που είχε, το περιβάλλον που είχε, τα πάντα.
εμ, ναι. Οπότε με λίγα λόγια πιστεύω για τον καθένα ότι πρέπει να βρει τι του αρέσει ακριβώς. Εμένα μου αρέσει αυτό, πως πολλά πράγματα μαζί συνδέονται και βγάζουν ένα ωραίο συνολικό αποτέλεσμα, πολλά είδη τέχνης, να το πω έτσι ας πούμε. Μου αρέσει το με τι σε αφήνει μετά αυτό, άμα βγει καλό. Και μου αρέσει και πολύ και το πώς είναι οι άνθρωποι. Είναι όλοι πολύ φιλικοί άνθρωποι σε αυτό το τομέα, είναι όλοι πολύ δημιουργικοί, σε βοηθάνε, καταλαβαίνουν. Και ναι, δεν είναι απλά ότι κάθεσαι σε ένα γραφείο. Για μένα, ας πούμε, δεν θα μπορούσα να κάνω κάτι που θα με ανάγκαζε απλά να κάθομαι σε ένα γραφείο, σε έναν υπολογιστή όλη μέρα, κάθε μέρα 9 με 5, ας πούμε. Άμα χρειαζόταν θα το έκανα, αλλά εφόσον έχω την επιλογή να μην το κάνω αυτό, δεν το κάνω. Και είμαι τυχερός γι' αυτό. Εντάξει, εγώ επειδή είμαι πολύ μακριά από το media κομμάτι και τα λοιπά, είμαι λίγο πιο τρελός επιστήμονας, ας πούμε, σε αυτό το στυλ, δυσκολεύτηκα να καταλάβω, καλά δεν θα έλεγα ποτέ όχι, αλλά δυσκολεύτηκα να καταλάβω πώς το ενώνεις όλο αυτό και πώς το βλέπεις, πώς το βλέπεις ρε παιδί μου, συνολικά μέσα στον κόσμο. Και εσύ το βλέπεις βαθιά, το βλέπεις μέσα στο συναίσθημα του. Λες ότι μπορεί να του αλλάξει την κοσμοθεωρία μέσα από αυτό που θα δει και θα αντιληφθεί σε κάτι που θα είναι για τις 5 του αισθήσεις μέσα στα media, μέσα στον κινηματογράφο, οτιδήποτε, στις τέχνες. Δηλαδή, Ναι. και είναι αυτό, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Τώρα έρχεται και το AI. Το AI, Αλέξανδρε, βλέπεις να επηρεάζει τα media, δηλαδή τον κινηματογράφο, σας λένε τίποτα. Σίγουρα. Σας λένε τίποτα στη σχολή στην Αγγλία, δεν ξέρω, δεν σε έχω ρωτήσει ποτέ. Όχι ακόμα, αλλά φαίνεται ξεκάθαρα. Νομίζω όλοι μπορούμε να δούμε ότι 100% επηρεάζει τα media. Από αστεία, ξέρω εγώ, μέχρι και... Δηλαδή, έχω δει και για πλάκα άτομα να κάνουν μικρές ταινίες σαν στυλ της Disney, ας πούμε. Για τις ταινίες που είναι για τα παιδιά, ας πούμε. Στο Instagram απλά, οπότε... Και τώρα είναι και μόνο που ξεκινάει, οπότε μπορούμε να φανταστούμε όλοι πώς θα είναι στο μέλλον. Έχω δει μέχρι και περιοδικά, ξέρω, που φαίνεται ότι είναι AI φτιαγμένα, ας πούμε, έτσι. Δεν τα έχει κάνει άνθρωπος αυτά. Οπότε, ναι, θα έλεγα σίγουρα το AI επηρεάζει και Αλλά σας το τον τομέα. παρουσιάζουν στο πανεπιστήμιο σαν να είναι απειλή ή πώς το παρουσιάζουν? Όχι ακόμα. Όχι ακόμα, αλλά δεν είναι δυνατόν να μην μας το πούνε. Απλά δεν έχει χρειαστεί ακόμα. Τώρα είναι που μας διδάσκουν τα πολύ βασικά, αλλά σίγουρα θα μας μιλήσουν και γι' αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, γιατί είναι κάτι που σίγουρα θα το αντιμετωπίσετε εσείς σαν γενιά. Εμείς θα πάμε λίγο ξόφαλτσα. Δηλαδή, εγώ τώρα σκεφτόμουν ότι όλο αυτό που ζω, ας πούμε, αν υπήρχε και το AI σε μια καθημερινή χρήση, έτσι, όχι να μας κακοφαίνεται, τώρα άμα δούμε AI, λίγο θα πούμε, είναι AI. Να είναι το καθιερωμένο, ρε παιδί, πώς είναι τα video games, που μπήκανε στην αρχή σαν κάτι τρομερό και μετά γίνανε το καθιερωμένο. Λέει, παίζει το παιδί μου και μου εννοεί ότι είναι σε μια καρέκλα και παίζει, πατάει κουμπιά. Το παίζει το παιδί μου. Λοιπόν, πιστεύω ότι εσείς σαν γενιά θα το αντιμετωπίσετε πολύ, πολύ ζόρικα. Δηλαδή, θα παλέψετε μέσα σας να δείτε τι είναι αληθινό, τι είναι ψεύτικο. Δεν ξέρω, έτσι το έχω... Δεν ξέρω τώρα. Αυτό. Είναι δύσκολο να ξεχωρίσεις ποιο είναι το πραγματικό και ποιο είναι το ψεύτικο με το... αυτό ήθελα να πω. Δηλαδή, πολλές φορές πρέπει να δεις κάτι πολλές φορές για να καταλάβεις αν είναι ή όχι, ας πούμε. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, θέλει κανείς να μιλήσει άλλος? Όχι, Να πω εγώ. Λοιπόν,
Ε, εντάξει, τι ήθελα να πω. Εγώ, κοιτάξτε να δείτε τώρα, ήθελα απλά λίγο έτσι να μιλήσουμε, να πω μια καλησπέρα και δεν έχω προσδοκίες ποτέ από τέτοια πράγματα, δηλαδή ό,τι και να γίνει δεν με πειράζει, είτε γίνει είτε δεν γίνει, να μιλήσουν πολλοί άνθρωποι. Ε, ένα λεπτό, συγγνώμη, να πάρω μια εικόνα. Και χαίρομαι πολύ που μιλήσατε. Μίλησε ο Νίκος και ο Αλέξανδρος. Εσείς οι δύο μιλήσατε. Λοιπόν, εγώ τώρα δεν θέλω να πω άλλα πράγματα γιατί αυτά όλα θα υποθούν εκεί που πρέπει να υποθούν. Και θέλω να πω σε όλους ότι η ζωή μας είναι σημαντική όταν τη ζούμε από μέσα προς τα έξω και όχι απ' έξω προς τα μέσα. Όταν η πρόθεση της ζωής μας είναι σωστά τοποθετημένη και έχει να κάνει με ένα σωστό γιατί, που κατ' εμέ πρέπει το γιατί να είναι η σύνδεση με τους ανθρώπους. Το μυαλό θέλει να αποφεύγει νέα πληροφορία, η ψυχή του ανθρώπου θέλει να την επιδιώκει, να την επιζητά τη νέα πληροφορία για να μπορεί να συνδεθεί με περισσότερους τρόπους με τους άλλους ανθρώπους, με ό,τι είναι μέσα στην ψυχή τέλος πάντων. Οπότε ο άνθρωπος κατ' εμέ έχει γεννηθεί και έχει αντιφατική, ζει αντιφατικά δηλαδή μέσα του, γιατί ένα κομμάτι του θέλει το ίδιο και το ίδιο και το ίδιο, τη μέρα της Μαρμότας, που είναι μια ταινία έτσι που είχαμε δει, δεν ξέρω αν την έχει δει κανείς. Και η ψυχή θέλει να ζει κάθε μέρα, να αναγεννάται και να ξαναζεί από την αρχή. Οπότε ο άνθρωπος από μόνος του είναι συγκρουσιακός μέσα του. Και όλες οι αφορμές που μας δίνονται μέσα από τα διλήμματα της ζωής μας είναι αυτά που μας αναγκάζουν να προσπαθήσουμε να συμφιλιώσουμε το ένα μέρος με το άλλο. Εγώ απλά έτσι άνοιξα ένα space χαλαρό να πω μια καλησπέρα. Μίλησανε δύο καταπληκτικά παιδιά που θα μιλήσουν και σε δικαστικές αίθουσες όταν έρθει η στιγμή για αυτό που έχουν ζήσει. Και θέλω να πω σε όλους, πριν σας καληνυχτήσω, γιατί το κλείσω το space, γιατί έχει μπει, έχουμε εισβολέα και δεν θέλω να εκτίθεμαι άλλο. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που ετεροπροσδιορίζεται από ό,τι καταλαβαίνω. Να πω ότι όλα τα πράγματα θα γίνουν όπως πρέπει να γίνουν. Δεν ορίζουμε το πώς θα γίνει κάτι, έτσι έχω καταλάβει, αλλά ορίζουμε το γιατί και τι θα γίνει. Όταν θέλεις κάτι πάρα πολύ και όταν το γιατί σου είναι σωστά τοποθετημένο, είναι θέμα χρόνου και ακόμη και αν δεν γίνει με τον τρόπο που θέλεις, δηλαδή εγώ ας πούμε δεν ήθελα να φτάσω μέχρι ένα σημείο που να γίνουν αυτά που έγιναν και να καταλάβω αυτά που... Αλλά ήταν ο τρόπος που μόνο έτσι μπορούσε να γίνει, τελικά. Οπότε, πάλι θα φτάσουμε εκεί που είναι να φτάσουμε, στη ζωή μας, αρκεί να το θέλουμε πραγματικά. Και απλά, εντάξει, θα έχουμε υπομονή να γίνει με τον τρόπο που δεν είναι απαραίτητα αυτός που είχαμε φανταστεί. Όχι απαραίτητα, σχεδόν ποτέ δεν είναι ο τρόπος που είχαμε φανταστεί. Και εκεί δοκιμαζόμαστε για την ανθεκτικότητά μας και την αυθεντικότητά μας. Πόσο πιστοί θα μείνουμε στις αξίες μας, στον εαυτό μας, σε αυτό που παραμένει το κανονικό μας γιατί, το πρωταρχικό μας γιατί. Λοιπόν, το κλείνω εδώ, εκτός αν θέλει κάποιος να πει κάτι, δεν νομίζω να θέλει κανείς, δεν βλέπω τίποτα. Και σας φιλώ, καλή χρονιά σε όλους
Και κάποια στιγμή θα μιλάμε και δεν θα σκεφτόμαστε άλλα πράγματα, θα σκεφτόμαστε μόνο αυτά που λέμε, χωρίς να μας σκοτίζει το μυαλό η κακοήθεια και τέλος πάντων, αυτός ο διοκτικός εαυτός, τέλος πάντων, που έχουν μέσα τους κάποιοι άνθρωποι. Πολλά φιλιά.